συνέβη λοιπόν και κάναμε παράπτωμα. Δηλαδή παράπτωμα εννοώ, κάναμε κάτι που δεν έπρεπε να το κάνουμε. Αμέσως η συνείδηση συνίσταται. Έπρεπε να το κάνουμε. Για να μην τρεπέστε την ίδια ώρα, να το ανασκευάζετε. Εμείς οι ίδιοι που το χαράξαμε, αμέσως εμείς οι ίδιοι γυρίζουμε. Πατέρας μας είναι. Πανάγαθε σε παρακαλώ, μην μου το γράψεις. Είσαι Θεός και ξέρεις. Γελάστηκα ο φτωχός. Δεν ήθελα να το κάνω γλίστρισα. Είναι αυτός. Έτσι είναι. Αυτός είναι ο τρόπος, γιατί εσάς τους νέους πολεμάει πολύ αποθάρρυνση. Εσείς επειδή δεν έχετε πείρα και μπορεί να κρατήσετε την ευθύτητα, κάπου θα γλιστρήσετε. Ο διάβολος που είναι κακούργος και ατρομοκτόνος παρακολουθά, είναι δίπλα αυτός. Αφού τη συγκατάθεση μόνο, την νοερά συγκατάθεση, αν πάρει μόνο αυτή, είναι ικανός ύστερα, θεωρείται κυρίαρχο. Έρχεται αμέσως και σας φέρνει την αποθάρρυνση, την απογοήτευση και την απόγνωση. Αυτά σας το ερμήνευσα πολλές φορές. Τα διαβολικά όργανα αυτά. Δεν έχουμε ανάγκη να μας κάνει τον δικηγόρο, το εξέγρασμα της κόρας της. Για μας ήρθε ο Υιός του Θεού να μας υιοθετήσει και αυτόν να αφανίσει. Και θα μας κάνει αυτό στον δικηγόρο. Ο αναμάρτητος. Εμείς είμαι θα ήδη. Δεν είναι εύκολο να γίνουμε κατευθείαν απαθείς. Κατά ανάγκη θα κάνουμε κάποιο λάθος. Εφόσον λέει καμία ημέρα εστίνει ζωή, ούτε αυτή δεν θα μείνει εδώ. Την ίδια ώρα αμέσως με την εξομολογητική προσευχή που σας είπα τόσες φορές. Αμέσως γυρίστε και στη μανούλα μας, φωνάξτε που είναι δίπλα μας και στον Χριστό μας. Πανάγαθε συγγνώμη, γελάστηκα, μην μου το γράψεις. Σε παρακαλώ, συγχώρεσαι με, και όχι μόνο, αλλά έλα κοντά μου και βοήθαμε. Είδες που είμαι αδύνατος, Κύριε μου. Είδες που σου το λέω όλη την ώρα. Να τώρα το έδειξε με την πράξη. Σε παρακαλώ, συγκατάβα έλα κοντά. Φώτισε το σκότος του νου. Δίδαξε με το πει το θέλημα σου, ότι εσύ είσαι ο Θεός. Ξέρετε πώς δέχεται αυτό ο Θεός. Πραγματική λατρεία, πραγματική θυσία. Και που νόμιζε ο διάβολος έκανε τραύμα, δεν θα κερδίσει. Εγεννήθη από εμάς τρίαμπλος. Διότι δείξαμε την πραγματική ομολογία. Διορθώσαμε το λάθος με την ειλικρινή μετάνοια, με την αυτομεψία. Καταβάσουμε τον εαυτό μας στο βάθος της ταπεινοφροσύνης και με την εξομολογητική προσευχή προκαλέσαμε την αγάπη του να έρθει κοντά μας και έρχεται. Αυτά μας παρέδωσαν οι πατέρες. Το είπα τόσες φορές. Εμείς δεν έχουμε διαβάσει την πατερική προλογία από τις βιβλιοθήκες. Οι γεροντάδες μας που μας φόρεσαν τα ράστα ήταν Άγιοι και τους βλέπαμε και τους ψηλαφίσαμε. Δεν μπορούσαμε εμείς να τα κρύψουμε τίποτε που να μην το ήξερα.